Λίγες ώρες μετά την έναρξη της κατάδυσης του υποβρυχίου Titan στο ναυάγιο του Τιτανικού την Κυριακή 18 Έκτου, το πολεμικό ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών φέρεται να εντόπισε έναν ήχο που έμοιαζε με έκρηξη. Ο ήχος εντοπίστηκε κοντά στο σημείο όπου το βαθυσκάφος έχασε επικοινωνία με το πλοίο υποστήριξης. Οι πληροφορίες δόθηκαν αμέσως στην Αμερικανική ακτοφυλακή. Πιστεύετε ότι ο ήχος της έκρηξης ακούστηκε από το μυστικό σύστημα ακρόασης σόναρ μεγάλης εμβέλειας του πολεμικού ναυτικού. Το μεγαλύτερο πρόβλημα με την εξαφάνιση του υποβρυχίου είναι ότι μέσα υπήρχαν και 5 άνθρωποι. Οι έρευνες είχαν κλιμακωθεί προκειμένου να βρεθεί το πλήρωμα πριν τελειώσει το οξυγόνο στο υποβρύχιο. Ένας πρώην γιατρός του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού δήλωσε τώρα ότι οι άνθρωποι που βρίσκονταν στο υποβρύχιο πιθανότατα πέθαναν ακαριέα κατά τη διάρκεια της έκρηξης και ότι μάλλον δεν είχαν καταλάβει ότι υπήρχε πρόβλημα. Ο γιατρός επεσήμανε ότι η εναλλακτική, η οποία θα ήταν να είχαν μείνει εγκλωβισμένοι μέσα στο υποβρύχιο με το οξυγόνο να λιγοστεύει συνεχώς, θα ήταν πολύ χειρότερη για τους 5 επιβαίνοντες. Δυστυχώς, χθες ανακαλύφθηκε ένα μεγάλο πεδίο συντριμιών που περιείχε 5 μεγάλα κομμάτια του υποβρυχίου Titan. Σε συνδυασμό με τον ήχο έκρηξης, επιβεβαιώθηκε ότι όλα είχαν τελειώσει για τους 5 άνδρες. Τα συντρίμια εντοπίστηκαν στον πυθμένα του ωκεανού, 480 μέτρα από την πλώρη του Τιτανικού. Ας δούμε σύντομα το χρονικό της μοιραίας αυτής αποστολής στο ναυάγιο του Τιτανικού. Την Παρασκευή η αποστολή αναχωρεί από τη Νέα Γη του Καναδά. Το Σάββατο ο Βρετανός δισεκατομμυριούχος Hamish Harding, ένας από τους 5 επιβαίνοντες, έκανε μια ανάρτηση στο Facebook, στην οποία έλεγε ότι την Κυριακή θα πραγματοποιούνταν η αποστολή στο ναυάγιο του Τιτανικού. Την Κυριακή στις 3 το μεσημέρι ώρα Ελλάδας, το υποβρύχιο Titan ξεκινά καθυστερημένα την κατάδυσή του στο ναυάγιο του Τιτανικού. Αναμενόταν να φτάσει εκεί σε περίπου 2 ώρες. 1 ώρα και 45 λεπτά μετά την κατάδυση, το υποβρύχιο χάνει την επικοινωνία του με το πλοίο που το μετέφερε στην περιοχή. Στις 10 το βράδυ ώρα Ελλάδος, το βαθυσκάφος θα έπρεπε να έχει αναδυθεί στην επιφάνεια. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα, η ακτοφυλακή των Ηνωμένων Πολιτειών ενημερώνεται από το καναδικό ερευνητικό πλοίο Polar Prince για την εξαφάνιση του Titan με το 5μελές πλήρωμα. Τη Δευτέρα το πρωί, πλοία και αεροσκάφη από τις Ηνωμένες Πολιτείες και τον Καναδά κατευθύνονται στην περιοχή και ξεκινούν οι έρευνες. Ζητείται βοήθεια και εμπορικών πλοίων. Την Τρίτη, η Γαλλία ανακοινώνει ότι θα συνδράμει στις έρευνες, στέλνοντας ένα πλοίο με ένα ρομποτικό βαθυσκάφος. Την ίδια ημέρα, ένα καναδικό αεροσκάφος με εξοπλισμό για εντοπισμό υποβρυχίων ανιχνεύει ηχητικά σήματα επί αρκετές ώρες. Σύμφωνα με αμερικανικά μέσα, οι ήχοι έμοιαζαν με χτυπήματα σε διαστήματα 30 λεπτών. Αργότερα φαίνεται να ακούστηκαν και άλλοι ήχοι. Την Τετάρτη, η Αμερικανική ακτοφυλακή ανακοινώνει ότι το καναδικό αεροσκάφος ανίχνευσε υποβρύχιους θορύβους. Επίσης αναφέρει ότι τηλεχειριζόμενα ρομποτικά σκάφη κατευθύνονται στο σημείο ερευνών, ενώ γίνεται ανάλυση των ακουστικών στοιχείων. Το απόγευμα φτάνει στην περιοχή και το γαλλικό ερευνητικό πλοίο με το ρομποτικό βαθυσκάφος. Την Πέμπτη, σύμφωνα με την εκτίμηση της Αμερικανικής ακτοφυλακής, το διαθέσιμο οξυγόνο στο βαθυσκάφος εξαντλείται. Από τη στιγμή που ξεκίνησε η αποστολή του υποβρυχίου, το οξυγόνο θα επαρκούσε για 96 ώρες. Στις 9 το βράδυ, ώρα Ελλάδος, επιβεβαιώνεται ότι βρέθηκαν συντρίμμια κοντά στο ναυάγιο του Τιτανικού που ανήκαν στο βαθυσκάφος Titan. Περίπου 1 ώρα αργότερα ανακοινώνεται ότι τα συντρίμμια υποδηλώνουν καταστροφική αποσυμπίεση που οδήγησε στη διάλυση του βαθυσκάφους και στο θάνατο των 5 ανθρώπων. Η Ocean Gate, που διοργάνωσε την αποστολή, αποτείει φόρο τιμή στους 5 άνδρες, λέγοντας ότι ήταν πραγματικοί εξερευνητές που μοιράζονταν ένα ξεχωριστό πνεύμα περιπέτειας και ένα βαθύ πάθος για την εξερεύνηση και την προστασία των ωκεανών του κόσμου. Η οικογένεια, συγγενείς και φίλοι είναι συντετριμμένοι καθώς η περιπέτεια αυτή έληξε με το χειρότερο τρόπο. Πολλοί άνθρωποι είναι θυμωμένοι με την κατάσταση, καθώς φαίνεται πως υπήρχαν από πριν ανησυχίες σχετικά με την ασφάλεια του υποβρυχίου. Ο James Cameron, σκηνοθέτης της ταινίας Τιτανικού, είπε ότι πριν και από τις 2 τραγωδίες, του Τιτανικού και του Titan, υπήρξαν προειδοποιήσεις. Στην περίπτωση του Τιτανικού, ο καπετάνιος διέσχισε τον Ατλαντικό μια νύχτα χωρίς φεγγάρι, ενώ τον είχαν προειδοποιήσει για τα παγόβουνα. Όσον αφορά στο Titan, υπήρχαν προειδοποιήσεις για την ασφάλειά του. Εδώ ήταν και πάλι, είπε ο Κάμερον, στο ίδιο μέρος. Τώρα υπάρχει ένα ναυάγιο δίπλα στο άλλο ναυάγιο για τον ίδιο καταραμένο λόγο.